Μόλις έβλεπα αγορά, μόλις έβλεπα αγόρια. Και τι, όχι, εγώ δεν κάνω, όχι, δεν κάνουμε. Εσύ τίποτα. Έπαιζες δύσκολος. Όχι, είχαμε κάνει συμφωνία. Να σου πω κάτι, και εκείνη την εποχή υπήρχαν λεφτά τότε. Αυτός πηγαίναμε στη Βούλα για μπάνιο. Πού? Στη Βούλα, Όπα. κάτω στην πλάζ. Όπα. Δεν έπαιρνε το μαλάκα, δεν είχαμε δει κανένα παρέα, ακόμα δεν υπήρχε. Μου λέει πάμε για μπάνια, πάμε. Δεν θα κάτσει χρόνο, δεν θα κάνει μαλακίες εκεί. Λόγια θα σε βουλιάξει μπροστά. Μου λέει εντάξει, μου λέει θα κάτσει χρόνο. Μου λέει κάτσει χρόνο. Μα μόλις έβλεπε και να έκανε κάτι μαλακίες, έκανε κάτι τέτοια. Κοίτα με το έκανε.